Εδώ είναι. Αυτό σε μένα. Καλημέρα παιδιά, αλλάζουμε ένα P13 εδώ πέρα. Με το φίλο μου τον Τζόρτζι. Γεια σου Τζόρτζι, είμαστε στην ωραία πόλη του Χάσκοβο. Κοιτάτε παιδιά, εδώ το παλάκο εκεί. Και το άλλο με σαμπανάκι να μαθαίνουμε τα καινούργια τα παιδιά. Εμείς είναι η ζωή μας πλέον, να μάθουμε την νεολαία να δουλεύει ασφαλή, να πάει σπιτάκι του στα παιδάκια του. Εδώ το βάζετε. Και άστρα που δεν φτάνει το παλάκο. Παίρνει ο Τζόρτζ, ναι. Το ένα του περνάμε σαμπανάκι στο κοκοράκι. Θα αλλάξουμε και τα σύρματα. Θα τα σκάρουμε, θα τα ξεμοντάρουμε, θα τα βγάλουμε από εδώ. Και μετά θα βγει κολόνα, θα μπει καινούρια, θα δουλέψουμε. Έτσι, με ασφάλεια να δουλεύετε παιδιά, το μυαλό σας πάντα. Πάνω απ' όλα, λέει και ο Τζόρτζ, βέβαια. Αυτό είναι να πάμε σπιτάκι μας. Και όλα τα άλλα μετά. Λοιπόν, άιντε καλημέρα από το Χάσκοβο.